Δεν υπάρχει πιο σπουδαία αποστολή από το να φυλάς τη γη μας. Τα δέντρα, τη σκιά τους. Τον καθαρό αέρα που αναπνέουμε. Τις ρίζες του τόπου μας. Και να το κάνεις αυτό χωρίς φώτα. Χωρίς χειροκροτήματα. Μόνο με ευθύνη. Και καρδιά. Εκεί που είσαι, μόνος. Με το βλέμμα απλωμένο στο πράσινο. Και το αυτί τεντωμένο για κάθε ήχο. Κάνεις κάτι που δεν θα ξεχαστεί ποτέ. Επιτρέπεις το μέλλον να έχει ακόμα χρώμα. Να έχει ακόμα ζωή. Γιατί η φύση δεν φωνάζει. Αλλά μας χρειάζεται. Λεφέδη Μαθίας, εθελοντές σε ετοιμότητα. Αν δεις καπνό, ειδοποίησε άμεσα. Το δάσος δεν περιμένει.